Το νέο Brand Raylab ιδρύθηκε το 2019 από μια ομάδα έμπειρων επαγγελματιών με αγάπη και αφοσίωση στη φωτογραφία. Από την αρχή, το όραμά μας ήταν να προσφέρουμε υψηλής ποιότητας προϊόντα και υπηρεσίες που να ανταποκρίνονται στις ανάγκες των φωτογράφων. Το κύριο μας μέλημα είναι να συνδυάσουμε την παραδοσιακή τέχνη της βιβλιοθεσίας με τη σύγχρονη τεχνολογία για τη δημιουργία χειροποίητων ψηφιακών άλμπουμ υψηλής ποιότητας. Unsere Geschichte beginnt im Jahr 1998. Von diesem Tag an und bis heute zielt unsere Vision weiterhin auf die Produktion und Schaffung innovativer, zeitloser und hochwertiger Produkte ab, die zu Familienerbstücken für jede Familie werden. Diese Tatsache ist die Kraft der Fotografie, die Generationen durch die Zeit reist. Στη Raylab δίνουμε ιδιαίτερη έμφαση στην ποιότητα των προϊόντων μας. Χρησιμοποιούμε υλικά υψηλής ποιότητας και επενδύουμε στην τελευταία τεχνολογία για την εκτύπωση και τη βιβλιοθεσία. Αυτό μας επιτρέπει να παράγουμε προϊόντα που διατηρούν την αξία τους με το πέρασμα του χρόνου και εξασφαλίζουμε την υψηλή ποιότητα που αναζητούν οι φωτογράφοι. 2005 Investition in hochwertigen Druck- und Bindenmaschinen. 2010 der Umzug an einem neuen Standort wird abgeschlossen. Es ist ein entscheidender Punkt, an dem die Vertikalisierung der Produktion für digitale Alben abgeschlossen ist. 2017, um den neuen Geschäftstrend gerecht zu werden, haben wir die Produktpalette erweitert und gleichzeitig in hochwertige und modernste Maschinen investiert. Die Zusammenarbeit mit in- und ausländischen Lieferanten, die Suche nach den besten Rohstoffen, innovatives Design, schneller Service, Qualität und wettbewerbsfähige Preise sind und bleiben unsere Hauptanliegen für kontinuierliches Wachstum. Έχουμε στενές σχέσεις και επικοινωνία με τους πελάτες μας. Η διαχρονικότητα και η αξιοπιστία είναι κεντρικά στοιχεία της φιλοσοφίας μας, καθώς προσφέρουμε προϊόντα που διαρκούν στον χρόνο και μπορούν να αξιοποιηθούν για γενιές. Συμμετέχουμε σε εκθέσεις και διατηρούμε ενεργή παρουσία στο διαδίκτυο μέσω του δικού μας site, ώστε να ενημερώνονται οι συνεργάτες μας για τις νέες τεχνολογίες και τις εξελίξεις στον χώρο. Συνεχίζουμε να εξελισσόμαστε και να αναβαθμίζουμε τις υπηρεσίες μας. Στόχος για το μέλλον είναι να παραμείνουμε πρωτοπόροι στον χώρο της ψηφιακής φωτογραφίας, προσφέροντας πάντα προϊόντα και υπηρεσίες υψηλής ποιότητας που ανταποκρίνονται στις ανάγκες των φωτογράφων. Wir verbinden Tradition mit Innovation, um Kunstwerke zu schaffen, die über die Zeit hinausgehen.